Άντε ένα γύρο απ' όλα πατημένοι στο ψωμάκι, ξέρω εγώ, αρχινάτε. Θα με κάνεις ένα γύρο απ' όλα χωρίς μουστάρδα με τυροκάφι. Ωραία, θα το πεις σε κανένα YouTube. Κάνει τίποτα άλλο. Άντε κάνε. 174. Ναι, πόσες μπύρες ήπιες μαλάκα? Είμαστε υποπτέ, πήγαμε Ντόλο, εκεί πήγαμε στον Αργυρινό, επιζάμε, χαμός, με μαγαφούν όλοι. Δευτέρα, Τρίτα, με Παρασκευή, 174 μπύρες συγκεκριμένα. Τι είναι μια από κάνε, χαμό. Με το τσιγάρο. Σηκωζάνι που το έψεχνα το τσιγάρο, μαλάκα. Πήρε και τον Αχιλέα μας, είναι καλός, αλλά είναι... Είναι τυχρής, είναι καλός, αλλά δεν μπορεί, δεν φάρμακα, δεν μπορεί να πει. Δεν μπορεί, την πήρα μαζί του, σου κλαίω, θα βγάλε αμεροκάω τον, λέω, τον πάμε πέρα εκεί στο Πηλικάνο επιζάμε. Έχα, με σοβλάκια, λουκάγκα, χαμός, τι κουντουγιάνς, καλύτερο το κάνουμε. Με λέει ο Κοψοχιλέας εδώ με ένα τσιγάρο, δεν έχω ρε Κοψοχιλέα, είχα πολύ με θυμαδός. Παράθυνο το μέτρα κατά εκεί πήγε τον κρόκο με τα ποδάρια και πούσε ένα πατσιγά. Κάνει και το βατά μια φορά, το τριμαγάκια. Αυτό το σκηνικό με το σκύλο με τη σωμάτια. Μπουμπουμπου βγαίνω από το τσουτσί. Εγώ από εδώ πέρα καυλωμένος, πηγαίνω πάνω στον κόμβο, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, σανίδα ήμουνα, στα 180 είχα πιάσει. Πηγαίνω και στον κόμβο, βλέπω το ζούπια, τα μπατσικά. Σου γαμίσου, λέω. Δεν ψαρώνω, βγαίνω από τον κόμβο, σανίδα, πατημένος. Τετάρτη, Πέμπτη, βου, 180, να σου γαμίσου, λέω. Τους βλέπω από πίσω μου, δεν ψαρώνω, δεξιφλάς, αλλά τι έγινε ραλάνια, του λέω και μας τι έγινε ραλάνια, λέω. Είναι μαγκάκι ρε μαλάκα. Τι τρέχει, μου λένε άδεια, δίπλωμα, ασφάλεια. Με γρογητάω λίγο, λέω, άντε πάρα να κάνουμε κάνω φασάρια, τώρα θα τα δείξω. Ψάχνουν εκεί, λέω, τι ψάχνετε, για τα ναρκωτικά μου λένε. Λέω, βλέπουμε δίπλωμα. Τι ρε. Τι ρε μαλάκα. Τι ρε. Έχεις ο βλάκας. Τετάρτης. Τι ρε. Τετάρτης, δίπλωμα. Συνέχεια σου 10 και αεροπλάνα. Μου λένε μετά, εντάξει, είναι καθαρό, εσύ θα βάλουμε και το σκύλο μέσα. Μην κάνεις και για μαλακία εδώ, μου λέει γιατί. Χθες το έκανα βιολογικό, μου δώσεις ένα ευρουλάκια στο χέρι. Με τα πολλά το έβαλε, δεν ήθελα να κάνω φασαρία, παραγαμμετού. Μετά μου είπαν, είσαι μια κινητή παρανομία. Τι έψουνε. Την πλήξα του ψούλα, με τζαμάκι, χορύπαση. Λέω τι, για να γαμάς σήμερα έτσι πρέπει να είσαι. Μετά μου είπανε και κύριε Αδαμόπουλε, ευχαριστούμε για τη συνεργασία και συνόχους συνοχλήσαμε. Α, είπα μήπως.